Άλπεις, ταυτισμένες σχεδόν με την ρομαντική έννοια του θεσπέσιου μεγαλείου, εκείνης της ομορφιάς που εμπεριέχει δέος και κίνδυνο. Άγριοι γκρεμοί, σάρες, χιόνι, πάγος και πολικές θερμοκρασίες κάνουν τη ζωή πολύ δύσκολη. Όσοι θελήσουν να ζήσουν μόνιμα εδώ, πρέπει να έχουν ιδιαίτερες ικανότητες. Βρισκόμαστε στην καρδιά του χειμώνα και είναι βέβαιο ότι μπορούμε να δούμε μαρμότες μονάχα στη λούτρινη εκδοχή τους. Οι αληθινές κοιμούνται βαθιά για πολλούς μήνες μέσα στο έδαφος. Είναι ζώα τέλεια προσαρμοσμένα για ένα πολύ ψυχρό περιβάλλον. Ογκώδεις και στρομπουλές εκθέτουν σχετικά μικρή επιφάνεια σώματος σε σχέση με άλλα ζώα με παρόμοιο βάρος. Τα αυτιά τους είναι μικρά, τα άκρα τους κοντά και χοντρά για να περιορίζουν ακόμη περισσότερο την απώλεια θερμότητας. Φυσικά καλύπτονται με μια πυκνή γούνα που τις κρατά ζεστές. Είναι τα μεγαλύτερα αλλά και βαρύτερα μέλη της οικογένειας των σκύουρων. Υπάρχουν περίπου 15 διαφορετικά είδη στον κόσμο. Όλα ζουν μόνο στο βόρειο ημισφαίριο, σε περιοχές που αντιμετωπίζουν ψυχρούς χειμώνες. Το είδος μαρμότα των Άλπαιων θα το εντοπίσουμε πάντα ψηλά. Είναι ζώο των δροσερών λιβαδιών και δεν μπορεί να ζήσει μέσα σε δάση. Ο πληθυσμός του στις Άλπεις ζει αποκομμένος από τον πληθυσμό των Τάτρας στα Βόρεια Καρπάθια. Μονάχα με τη βοήθεια του ανθρώπου έχει μεταφερθεί σε άλλα ψηλά βουνά. Πώς όμως βρέθηκαν απομονωμένες σε δύο διαφορετικές οροσειρές που απέχουν τόσο πολύ μεταξύ τους? Για να το καταλάβουμε πρέπει να γυρίσουμε στο παρελθόν και συγκεκριμένα στην εποχή των Παγετώνων. Στο απόγειο της εποχής των Παγετώνων η Ευρώπη καλυπτόταν κυρίως από άδενδρες στέπες. Όταν οι Παγετώνες υποχώρησαν, ήρθε ο καιρός για να υποχωρήσουν και οι μαρμότες, αναγκαστικά. Την εποχή των Παγετώνων, οι μαρμότες ζούσαν χαμηλότερα, σε πεδιάδες. Ήταν ωραία εποχή βεβαίως για τις μαρμότες. Όταν όμως υποχώρησαν οι Παγετώνες, τα δάση πήραν τη θέση των λιβαδιών τους. Οι μαρμότες αποτραβήθηκαν ψηλότερα, στα ψυχρά αλπικά λιβάδια. Γύρω τους απλώθηκε ένα ακατάλληλο για αυτές δασικό περιβάλλον. Σε αυτή την περίπτωση, τα δάση είναι τόσο αφιλόξενα για τις μαρμότες, όσο είναι μια θάλασσα γύρω από έναν άνθρωπο ναυαγό. Οι αλπικές μαρμότες είναι ημερόβια και πολύ κοινωνικά ζώα. Ζουν σε οικογενειακές ομάδες με ένα κυρίαρχο ζευγάρι και τους συγγενείς τους. Επικοινωνούν μεταξύ τους με σφυρίγματα, που σε εμάς θυμίζουν σφύριγμα κάποιου αρπακτικού πουλιού ή και βοσκού. Το σπιτικό τους αποτελείται από ένα σύστημα υπόγειων στοών, τις οποίες καύουν μόνες τους. Σε αυτές φροντίζουν να υπάρχουν διαφορετικά δωμάτια. Αλλού βρίσκεται το καθιστικό και αλλού η τουαλέτα. Κάπου εκεί μέσα υπάρχει και το υπνοτήριο, όπου στρώνουν το κρεβάτι τους με άχυρο για να κοιμούνται παρέα. Είναι ένα από τα πιο αξιοθαύμαστα θηλαστικά του κόσμου. Ενδόθερμα όντα, όπως και εμείς οι άνθρωποι, έχουν ένα θερμοστάτη για να διατηρούν τη θερμοκρασία του σώματός τους σταθερή, με τη διαφορά ότι κάποια στιγμή οι μαρμότες μπορούν να κατεβάζουν διακόπτες, πέφτοντας σε χειμερή ανάρκη. Μια κατάσταση αδράνειας για να μπορέσουν να βγάλουν το χειμώνα χωρίς να χρειάζεται να τρώνε. Είναι το μεγαλύτερο ζώο που πέφτει σε πραγματική χειμερή ανάρκη, γιατί άλλα είδη όπως η αρκούδα περνούν σε μια ελαφρύτερη κατάσταση που ονομάζεται χειμέριος ύπνος.
Η χειμερή ανάρκη διαρκεί πολλούς μήνες και διακόπτεται από σύντομα διαλύματα αφύπνισης. Τα ζώα μοιάζουν τότε ξυλιασμένα από το κρύο, με θερμοκρασία σώματος που αγγίζει τη θερμοκρασία του ψυγείου μας. Οι φυσιολογικές λειτουργίες περιορίζονται. Ο σφυγμός, η αναπνοή, η κατανάλωση ενέργειας, ακόμη και η μάζα του γαστρεντερικού συστήματος περιορίζεται. Έχει φανεί ότι όσο πιο πολλά άτομα βρίσκονται στο ίδιο υπνοτήριο, τόσο λιγότερη ενέργεια καταναλώνει το καθένα. Η στενή επαφή τα κρατά πιο ζεστά, ενώ ξυπνούν και λιγότερες φορές μέσα στο χειμώνα. Για να κερδίσουν το λίπος που θα κάψει το χειμώνα, περνούν από τη φάση της φθινοπορεινής υπερφαγίας. Στην αρχή της διαχείμασης, το λίπος φτάνει το 1/3 του συνολικού βάρους. Γενικά, οι μαρμότες είναι φυτοφάγες, αλλά εμπλουτίζουν το διαιτολόγιό τους με έντομα και άλλα σπόνδυλα. Ιδιαίτερα πριν από τη χειμερή ανάρκη, το τραπέζι τους περιλαμβάνει πολλά λουλούδια που τους βοηθούν να παχύνουν. Τα δόντια και το απλό πεπτικό σύστημα, με ένα μόνο στομάχι, είναι τυπικά ενός σποροφάγου είδους. Μπορούν όμως να τρέφονται και με χορτάρι, όπως τα μυρικαστικά. Στο μεγάλο του σώμα, η τροφή μπορεί να παραμένει πολλές ώρες, ώστε να χωνεύεται. Έτσι, αξιοποιούν μια πηγή τροφής που βρίσκεται ευκολότερα σε σχέση με τους σπόρους. Αφού το χορτάρι και οι πόες βρίσκονται εύκολα, οι μαρμότες αφιερώνουν πολύ λίγο χρόνο για να βρουν φαγητό. Το υπόλοιπο διάστημα είναι αφιερωμένο στη χώνευση. Αυτός ο χρόνος τεμπελιάς όμως δεν είναι ιδιαίτερα ανέμελος. Την περισσότερη ώρα στέκονται κοντά στην είσοδο της φωλιάς, εποπτεύοντας με προσοχή τα πέριξ. Θέλουν να εντοπίσουν έγκαιρα μια άλλη μαρμότα που μπορεί να διεκδικήσει και αυτή μια θέση στη φωλιά. Περισσότερο όμως τις ενδιαφέρει να προλάβουν έγκαιρα κάποιον εχθρό. Λίγος χρόνος μένει για παιχνίδια και ξέγνιαστες συναναστροφές. Τα νεαρά πάντως, όπως όλα τα παιδιά του κόσμου, δείχνουν να είναι πιο ανέμελα. Κάθε μαρμότα είναι ξεχωριστή και έχει το δικό της χαρακτήρα. Άλλες είναι δειλές, άλλες τολμηρές. Διακριτή είναι και η κοινωνική θέση κάθε μιας. Είναι ενδεικτικό ότι όταν κάποιες σφυρίζουν για να σημάνουν συναγερμό, οι υπόλοιπες ανταποκρίνονται, ενώ μένουν αδιάφορες στα σφυρίγματα άλλων. Όλες ωστόσο προκαλούν το θαυμασμό και τη συμπάθειά μας. Ίσως γιατί μας θυμίζουν μια ζωντανή εκδοχή των παιδικών παιχνιδιών μας. Ίσως γιατί μπορεί να μένουν αγκαλιασμένες για τόσους μήνες, χουζουρεύοντας. Ίσως γιατί αντέχουν σε τόσο ακραίες συνθήκες. Ή εν τέλει γιατί έχουν το προνόμιο να ζουν σε ένα επιβλητικό, αθάμαστο και πραγματικά πανέμορφο περιβάλλον.